Η ιστορία μας ξεκινά εδώ, στην εύτρηση της Βιωτίας. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η πόλη χτίστηκε από τον Ζήθο και τον Αμφίωνα πριν βασιλέψουν στη Θήβα, ενώ ο Όμηρος την αναφέρει στην Ιλιάδα ανάμεσα στις βιωτικές πόλεις που πήραν μέρος στον Τροϊκό πόλεμο. Η πόλη κατοικείται ήδη από την νεολιθική εποχή, ενώ ακμάζει ιδιαίτερα στο τέλος της Μικηναϊκής περίοδου, οπότε και οχυρώνεται αντίστοιχα με τα σημαντικά ανακτορικά κέντρα της εποχής. Λίγο πριν το τέλος της Μικηναϊκής περίοδου εγκαταλείπεται για άγνωστους λόγους. Κατοικήθηκε πάλι τον 6ο αιώνα π.Χ. από τη γειτονική πόλη των Θεσπιών. Στα χρόνια αυτά είναι γνωστό πως λειτουργούσε στην Εύτρηση ιερό και μαντίο του Απόλλωνα Ευτρησίτη. Η νέα πόλη επιβίωσε μέχρι τους Ρωμαϊκούς χρόνους. Η θέση ανασκάφηκε συστηματικά από το 1924 ως το 1927 από τον Goldman και την Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών και τα τελικά πορίσματα δημοσιεύτηκαν λίγα χρόνια μετά, το 1931, στο σύγγραμμα «Ανασκαφές στην Εύτρηση της Βιωτίας». Πολύ αργότερα, το 1958, πραγματοποιήθηκε συμπληρωματική έρευνα μικρού τμήματος της παλαιάς ανασκαφής με σκοπό να αποκαλυφθούν τα βαθύτερα νεολιθικά στρώματα και να ξεκαθαρίσουν ορισμένες ασάφειες ως προς τη στρωματογραφία. Ευρήματα από το ιερό του Ευτρησίτη Απόλλωνα βρέθηκαν σε αποθέτη που έφτανε έως τα μικηναϊκά στρώματα. Τα αναθήματα, χάλκινα και πύληνα, χρονολογούνται στον 6ο και 5ο π.Χ. αιώνα. Στις ανασκαφές της Εύτρησης βρέθηκε κούρος του 6ου αιώνα π.Χ. που εκτίθεται σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Στην νότια κλητή του λόφου υπάρχουν ενδείξεις για παρουσία άλλου ιερού, χωρίς στοιχεία για την πατρότητά του. Βρέθηκε η θεμελίωσή του χωρίς αρχιτεκτονικά μέλη. Στα βορειοανατολικά του λόφου αποκαλύφθηκε τμήμα τείχους, το οποίο οι πρώτοι ανασκαφείς θεώρησαν οχυρωματικό περίβολο. Η ανοδομή του τείχους υποδεικνύει ότι οικοδομήθηκε στα μέσα του 4ου αιώνα. Οι ανασκαφείς υπέθεσαν ότι ο οικισμός των κλασικών χρόνων βρισκόταν στη βορειοανατολική περιοχή και περιβαλλόταν από το τείχος. Μερικές οικίες των κλασικών χρόνων παρατηρήθηκαν στη δυτική πλευρά του λόφου. Τμήματα ενός βυζαντινού οχυρωματικού περιβόλου εντοπίστηκαν στη νότια κλητή του λόφου, ενώ ένας πύργος μεσαιωνικών χρόνων τετράγωνης κάτοψης επιστέφει την νοτιοανατολική γωνιά του λόφου. Στα βόρεια της νοτιοανατολικής πηγής υπάρχουν θεμέλια βυζαντινής εκκλησίας. Η ανάπτυξη της Εύτρησης συνδέεται και με την Κρεύσιδα, που λειτουργούσε από πολύ νωρίς ως το βασικό λιμάνι των Θεσπιών στον Κορινθιακό κόλπο. Το όνομα Κρεύσης το αναφέρει ο περιηγητής του 2ου μετά Χριστόν αιώνα Παυσανίας, ενώ ο γεωγράφος Κράβωνας την αναφέρει ως Κρέουσα. Πολύ αργότερα, οι Καταλανοί ονόμαζαν την περιοχή ως Ρίβα Ντόστρια, που σημαίνει το πέρασμα του νοτιά. Στη λαϊκή γλώσσα αποδόθηκε σαν Λιβαδόστρα. Η οικονομική ζωή της πόλης θα πρέπει να περιστρεφόταν εξ ολοκλήρου γύρω από το λιμάνι, η διοίκηση του οποίου βρίσκονταν στα χέρια αξιωματούχου από τις Θεσπιές. Στην περίοδο της ακμής της, η Κρεύσης αριθμούσε περί τους 3.000 κατοίκους. Ο Παυσανίας, καθώς και αρχαιολογικές και επιγραφικές μαρτυρίες από την περιοχή της Λιβαδόστρας, μας βοηθούν να συνθέσουμε τουλάχιστον ένα μικρό τμήμα της θρησκευτικής ζωής στο λιμάνι της Κρεύσιδος. Τμήμα της βάσης αναθηματικού αγάλματος, αφιερωμένο στους Διόσκουρους, φανερώνει παρουσία λατρείας, ίσως και ιερού, των Διοσκούρων, πράγμα σύνηθες σε αρχαίο λιμάνι, αφού οι Διόσκουροι θεωρούνταν προστάτες των ναυτικών. Η θέση ανέβρεσης της βάσης, κοντά στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου, φανερώνει ότι το ιερό των Διοσκούρων ήταν εκτός των τυχών. Παυσανίας, στην αναφορά του στην Κρεύσιδα, κάνει λόγο για ιδιώτη που είχε στην κατοχή του γύψινο άγαλμα Διονύσου, διακοσμημένο με χρώμα. Στην περιοχή
βρέθηκε το 1898 χάλκινο άγαλμα του Ποσειδώνα κατασκευασμένο περί το 500 π.Χ. Σήμερα βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών. Τα εντυπωσιακά κατάλοιπα του τείχους της Κρεύσιδος σώζονται σήμερα μόνο στο δυτικό τους τμήμα. Το τείχος χρονολογείται στον 4ο αιώνα π.Χ., αν και η κεραμική φανερώνει ότι ο χώρος βρισκόταν σε χρήση ήδη από την αρχαϊκή εποχή. Κατά τόπους τμήματα προημότερων κτηρίων, ίσως ενός αρχαιότερου τείχους, έχουν ενσωματωθεί στην κατασκευή της ύστερης κλασικής εποχής. Το τείχος είχε τουλάχιστον 2 οχυρωματικούς πύργους στο δυτικό του τμήμα. Πύλες, τόσο στο δυτικό όσο και στο ανατολικό τμήμα, οδηγούσαν στο εσωτερικό του οχυρωμένου οικισμού. Στο εσωτερικό του φρουρίου, τη χάρια και λαξεύματα στο βράχο υποδηλώνουν την ύπαρξη οικισμάτων. Το νεκροταφείο της Κρεύσιδος θα πρέπει να βρισκόταν στα βορειοδυτικά του λιμανιού, στην περιοχή της εκκλησίας του Αγίου Νικολάου. Ο οικισμός βρισκόταν σε χρήση τουλάχιστον μέχρι τους ύστερους ρωμαϊκούς χρόνους. Το καλοκαίρι του 371 π.Χ. ο Σπαρτιάτης βασιλιάς Κλεόμβρωτος εισβάλλει στην βιωτική γη μέσω του λιμανιού της Κρεύσιδος και στρατοπεδεύει στα Λεύχορα. Αφορμή για την κίνηση αυτή των Σπαρτιατών ήταν η σφοδρή αντιπαράθεση μεταξύ Θηβαίων και Σπαρτιατών στο συνέδριο των ελληνικών πόλεων κρατών που είχε συνέλθει στη Σπάρτη λίγες ημέρες πριν την εισβολή. Τα γεγονότα εξελίχθηκαν πολύ γρήγορα. Το Σπαρτιατικό στράτευμα ανερχόταν σε 10.000 άνδρες, εκ των οποίων 9.000 πεζοί και 1.000 ιππείς. Ο Επαμινώντας διοικούσε 6.000 άνδρες, εκ των οποίων 5.000 πεζοί και 1.000 ιππείς. Η αριθμητική υπεροχή των Σπαρτιατών γέμισε ανησυχία τους Θηβαίους. Ο Επαμινώντας τους ενθάρρυνε με τα λόγια του Ομήρου «Ήσι ονός άριστος, αμήνεστε περί πάτρις». Πριν ξεκινήσει η μάχη, οι Θηβαίοι συμβουλεύτηκαν το μαντίο του Τροφονίου, που τους συμβούλευσε να στήσουν τρόπαιο στο πεδίο της μάχης, τοποθετώντας επάνω την ασπίδα του αριστομένου του Μεσίνιου. Έτσι και έγινε. Όλα αυτά γέμισαν με αυτοπεποίθηση και θάρρος τους βίωτους. Η αριθμητική υπεροχή των Σπαρτιατών ήταν η αφορμή για να ξεδιπλωθεί η στρατηγική ευφυΐα του Επαμινώντα. Το αποτέλεσμα αυτής της ευφυΐας ήταν μια τελείως διαφορετική παράταξη δυνάμεων από μέρους των Θηβαίων. Η λοξή φάλαγγα. Η λοξή φάλαγγα χάρισε στους Θηβαίους την πολυπόθητη νίκη στο πεδίο της μάχης. Ήταν η 5η μέρα του Αττικού μήνα Εκατομβεώνος του έτους 371 π.Χ. Ήταν η μέρα κατά την οποία η Θήβα μετατρέπεται από μια σχετικά αδύναμη και επισφαλή πόλη στην πλέον ανερχόμενη δύναμη του ελλαδικού χώρου. Οι απώλειες των θηβαϊκών δυνάμεων έφτασαν στους 300 άνδρες, ενώ οι Σπαρτιάτες έχασαν γύρω στους 1.000 στρατιώτες. Ανάμεσά τους και ο βασιλιάς Κλεόμβρωτος. Η είδηση ότι οι Σπαρτιάτες, παρότι διπλάσιοι από τους Θηβαίους, νικήθηκαν στη μάχη των Λεύτρων, έπεσε σαν κεραυνός σε όλους τους Έλληνες. Η Σπάρτη έφτασε σε απόγνωση, γιατί χάθηκε το άνθος του στρατού της και αναγκάστηκε για πρώτη φορά στην ιστορία της να δεχτεί πίσω στην πατρίδα ατιμόρυτους τους ηττημένους οπλίτες της. Μετά τη μάχη των Λεύτρων, η κυριαρχία της Θήβας στον ελλαδικό χώρο ήταν αναμφισβήτητη, μέχρι το έτος 362 π.Χ., κατά το οποίο λαμβάνει η χώρα στη Μαντίνια της Αρκαδίας μια κρίσιμη μάχη για την πρωτοκαθεδρία του ελλαδικού χώρου. Από τη μια πλευρά παρατάχθηκαν οι Σπαρτιάτες υπό τον Αγισίλαο το δεύτερο. Οι δυνάμεις τους ανέρχονταν σε 20.000 πεζούς και 2.000 ιππείς. Από την άλλη πλευρά, οι Θηβαίοι με τους συμμάχους τους παρέταξαν ένα στρατό αποτελούμενο από 30.000 πεζούς και 3.000 ιππείς.
χρησιμοποιώντας μια βελτιωμένη εκδοχή της λοξής φάλαγγας που είχε πρωτοπαρουσιάσει στα Λεύτρα ο Επαμινόνδας, επιτέθηκε στους αντιπάλους και κατόρθωσε να τους αποθήσει. Η νίκη φαίνεται να κλείνει προς την πλευρά των Θηβαίων, όμως ο στρατηγός Επαμινόνδας πληγώνεται βαριά. Όταν πριν εκπνεύσει κάποιος από τους φίλους που είχαν μαζευτεί γύρω του, του λέει ότι πεθαίνει άτεκνος, εκείνος δακρυσμένος αποκρίνει: «Καταλείπω δύο θυγατέρες, την ετέεν λεύκτρης νίκη και την ομοτιμία». Ο θάνατος του αρχηγού τους προκάλεσε σύγχυση στους Θηβαίους, με αποτέλεσμα η μάχη να λήξει χωρίς νικητή. Τυπικά, νικητές ήταν οι Θηβαίοι, επειδή οι πρώτοι οι Λακεδαιμόνοι έκαναν αίτηση ανακοχής για την ταφή των νεκρών. Έπειτα από πολλούς δισταγμούς και σύμφωνα με τις ελληνικές αντιλήψεις, αίτηση ανακοχής σήμαινε και αναγνώριση ήττας. Η μάχη της Μαντινίας, με την τροπή που πήρε, σήμανε το τέλος της θηβαϊκής ηγεμονίας. Κατέδειξε ακόμη ότι όλες οι μεγάλες δυνάμεις του ελλαδικού χώρου είχαν παρακμάσει οριστικά, με αποτέλεσμα να ανοίξει ο δρόμος για την επικράτηση των Μακεδόνων υπό τον Φίλιππο τον Δεύτερο.